του Σάχα πάνω στον Τζεμπούρ, κοντρόλ και με τη μία δεν υπάρχει offside. Καλύπτεται το Χριστέ, προλαβαίνει τους πάντες και νικάει για μία ακόμη φορά το Σάχα. 3-0 ο Ολυμπιακός. Ο Ματέος δεν μπορεί, όπως δεν μπορεί και ο Σάχα, και έτσι το 3-0 είναι γεγονός. Εντάξει, εδώ δεν... Ο Παπορίδης ελέγχει και κάποιες προξήματα στην περιοχή. Ο Ιμπαγάσα θα εκτελέσει κεφαλιά από το Μοδέστο. Τζεμπούρ, ευκαιρία γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό. Νωρίς με τον Αλγερινό να μην πανηγυρίζει. Ό,τι καλύτερο για όλους μας και για τον τον ξεχνάει η άμυνα της ΑΕΚ τον Τζεμπούρ. Τελευταία στιγμή δεν μπορεί κανείς να τον ανακόψει, ούτε ο Λαγκός, τον οποίος τον άφησε την πρώην ομάδα του. Ξανά εδώ δεν υπάρχει offside και σωστά αφήνει ο κύριος Ακρίβος, ο πρώτος βοηθός. Ξεφεύγει από τον Μανολά, παίρνει την μπάλα στο δεξί και με φάλτσο εσωτερικό τη στέλνει στο απέναντι γάμα του Σάχα για να κάνει το 4-0, μετατρέποντας το ντέρμπι σε περίπατο για τον Ολυμπιακό. Στράτο. Ήταν ένα θαυμάσιο γκολ από το Τζιμπούρ. Πολύ ωραίο ξεμαρκάρισμα. Αποφεύγει, βλέπουμε εδώ τον Μανολά. Και πριν προλάβει σε δεύτερο